Και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη, η χώρα σαν αρώματα να ελθούσε αλήψωση των Ιησού. Και λίαν πρωί της μιας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατίλαντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς της αποκυλής ημίν των λίθων εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλιστε ο λίθος ήγαρ μέγας φοδράν και εισερτούσε εις το μνημείον είδον εανίσκον καθήμενον εν της δεξής περιβεβλημένων στολή λευκή και εξεφθαμφήθησαν δεν λέγει αυτές μη εξαφίστε Ιησού ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων ηγέρθιου και στην όδε είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλυπάγετε είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο ότι προάγει ημάς εις την Γαλιλαίαν εκεί αυτόν όψεστε καθώς είπεν ημίν και εξερθούσε ταχύ έφυγον από του μνημείου είχε δε αυτάς τρόμος και έκσταση και ουδεν είπων εφοβούν Κύριε δόξα δόξα τη Αγία και ομοουσίω και ζωπιό και αδιαιρέτω τριάδι πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας